Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven, ό,τι βλέπετε. Ναι. Απλά θα σας δείξουμε κρυξώνες με τον αδερφό μου τον Χρήστο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, κάτσε να τις εκεί, να μην μιλάνε και εμένα. Μπάκι. Καλά, εγώ έχω πολύ ωραίο skin. Αλλά πρέπει να το αλλάξω. Δεν είναι πρωτάθλητας. Ωραία. Πόδι. Θα βάλω Βάλω περπάτημα. τα μάγια. Πώς είναι έτσι η φάτσα μου. Θα βάλω αυτό το περπάτημα. Ωραία. Και έτσι να γίνει και ο βρατσάρας. Κάτσε κοζί. Εγώ θα αιρούμε. Μπάτσα. Όχι, αυτό είναι. Τσιπάκι. Εγώ είμαι πολύ πιο όμορφος. Πείτε ποιος είναι πιο όμορφος. Χαρακτήρες τα σχόλια. Νομίζω ότι δεν είναι. Δεν μπορεί να είναι και ο Χρήστος, αλλά εγώ θα γίνω νίτσα. Σορανίτσα. Όχι, εγώ είμαι πιο όμορφος. Δες. Σε τέρας. Ναι, γιατί δεν μου αρέσει. Ναι. Πάμε. Πάμε. Μισό δεν είμαι έτοιμο. Εμείς θα πούμε στην πίθεση. Κολυμπώ, κολυμπώ. Πώς είναι έτσι αυτός. Να κάνω κουκουνιμπέλ. Έχει πολύ. Κουιδίρας. Είμαι έτοιμος. Ωραία, πάμε. Θα βάλω ένα αμάξι. Θα δοκιμάζουμε μυστικές κρυψώνες. Ναι, θα βάλω ένα αμάξι και να πάμε. Ωραία. Γιατί Τι χώρα είναι αυτή. Παιδιά, βρίσκομαι εγώ. κάτω, όχι αμάξι. Ωραία. Ωραία. Μικρό φίλο. Κάτσε να δω, μπορώ να το βρω εδώ. Εδώ είναι. Να, εντάξει. Άρα και εσύ. Στη θάλασσα θα φτιάξουμε σπίτι. Όχι. Δεν κάνουμε σπίτι ακόμα. Να σε θάλασσα. Δεν πώς είναι. Ωραία. Πρώτα. Πρέπει να βρούμε και τα νύχια. Σε λίγο θα το βρω. Φυσικά τα νύχια δεν είναι μυστική είσοδος. Ένα πράγμα είναι τα νύχια. Πας βέβαια. Εδώ είναι. Ελάτε. Μπαίνουμε στην πανιέρα. Και μπαίνεις. Δεν έχουμε λεφτά, όπλα. Θα πάρουμε ένα σόγκο. Ωραία, κάνουμε. Και μας βοηθούν. Πολλά λεφτά. Ωραία. Τώρα Πού είσαι. βγαίνουμε, σταματάμε. Ωραία. Τώρα θα πάμε. Α, έπεσα. Πάμε στο 35. Στο 35. Θα κάνουμε 2 σπίτια ο καθένας. Εσύ μπορείς να φτιάξεις το σπίτι. Α, και εγώ μπορώ. Ωραία. Τώρα αν είναι. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω. Πρώτα. Αυτό το κίτρινο σπίτι. Κοίτα για σπίτι. Κοίτα ωραίο το εδώ. Καλά. Να το κίτρινο. Τώρα θα κάνουμε το κοίτα. Όχι. Το δέντρο σπίτι δεν είναι. Και το δέντρο σπίτι. Εσύ θα κάνεις το κίτρινο. Ωραία, πάμε. Κάνε το. Τι είναι αυτό. Νομίζω, δεν θυμάμαι. Γεια. Δεν ξέρω, ακούσουμε. Κάτσε να θυμάμαι. Άπεσα. Έλα. Έλα, ρε Χρήστο. Πάρε και μυστική είσοδος. Τι. Πάνω στο δέντρο, πάνω στο ράτσι. Όχι, έλα από εδώ. Το δες. Για να πάω μαζί του. Α, για τα πέσω, Έλα, πες μου. Ωραία, θα Θέλω πάω. πως τώρα, εντάξει. Θα πάω πάνω. Δεν έχει. Πάνω. Κάνε με πρωταφύλλο για να μπορώ να ψήσω. Κάπου Να το... κοιμηθούμε μάλλον. Κάτσε. Πάμε. Ωραία, κάπου υπάρχει.
Τόσο μπορεί να υπάρχει. Εγώ είχα βρει καλά μου. Σε έκλωψα. Δεν με νοιάζει. Ανακάτω κάτι. Κάτι είναι καλό. Δύο σου έκλωψα. Sorry παιδιά, λάθος σπίτι βγαίνω. Να χτίσω εγώ. Αλλά χθες το... Στο 35 κι εγώ. Νίγηκα. Καινούργιο σπίτι με Robux. Κι άλλο καινούργιο σπίτι. Μπίνω μέσα. Νίγηκα. Στο περίμενα. Ωραία, είναι κάτω. Και υπάρχει κι άλλο, δύο μυστικά. Ωραία, εδώ είναι το πρώτο. Να, είσαι. Τι λέω. Το δεύτερο είναι. Πάμε. Το δεν ξέρω αν με έχει κολλεί. Αλλά εσύ. Κάνε με φίλο. Αυτό δεν κάνουμε μετά όμως. Όχι τώρα. Πρέπει να κάνουμε πρώτα αυτό που... Γιατί δεν σβήσουμε το σπίτι. Έχει κι άλλο. Εδώ κάτω. Είναι κάτι κατά, δεν ξέρω πού. Με το Κάτι κάνουμε. κατά, καλά μην το κάνω γιατί δεν μπορεί να έχει βγει. Και θα πάει και μισή ώρα. Το κάνω με φίλο. Σε κάνω. Σε κάνω. Ωραία τώρα. Εσύ. Έξι. Ναι. Λοιπόν, άνα. Πήγαινε και στο κόκκινο. Είναι ένα πολύ ωραίο. Ωραία. Και τώρα βγάλω το σπίτι. Το βγάζω. Ζάμπι. Χοροπήδηξα. Εγώ δεν μπορώ να κουνηθώ. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν. Τώρα πάμε. Παίρνουμε τζετ. Εγώ δεν είμαι κορφή. Καλά, εγώ θα πάω... Έτσι. Πότε που πας. Θα πάω. Πού να πάω. Δεν ξέρω. Κάτι γιατί έχω ξεχάσει. Δεν είναι εδώ. Άννα, θυμάμαι. Νομίζω. Πού είσαι. Σε έχασε. Δεν θυμάμαι πολλά, κάτσε. Θυμάσαι εσύ πολλά. Ωραία. Τι. Πού είσαι, σε έχασα. Υπάρχει ένα σπίτι που μπαίνεις μέσα στο φυτό. Αλλά τώρα πού είναι. Ακαταμάχητο. Τι αμάξι έχεις πάρει εσύ. Πάρε μαζί σου. Όχι, εσύ πάρε το δικό μου μπορώ να το αλλάξω για χρόνο. Δεν πειράζει. Πάρε σου λετζίτικο το φάω. Άρα και είναι σου λετζίτικο. Εγώ κάνω να ψάξω. Θα τα κάνω μόνος σου. Α, υπάρχει και ένα εδώ μέσα. Στο τερανάκι. Κάτσε να πάμε στον Χρήστο. Στον πόνο. Δεν ξέρω. Ωραία, έλα. Έλα μέσα. Κοίτα, κατάρας νομίζω τον κάδο κάτι τέτοια. Κάτι ανοίγει αυτό. Μπορούμε στο τρένο. Έχουμε σε λίγο από σουβλάκια. Στο δάσος. Δάσος πιο. Όχι στο δάσος. Να χαλάσω. Τι πού είμαι. Απλώς πρέπει να πάρεις. Δάσος, είσαι εδώ. Δεν πρέπει να πας στο δάσος. Πήγες. Κόψε πήγες. Εγώ έρχομαι. Πλάτο. Και παιδιά, όταν είστε έχουν φύγει. Ωραία, πάμε. Ας δούμε
μυστικό μπορείς να μπεις εδώ μέσα, αλλά όλα τα μυστικά έχουν χαλάσει. Κάτι δεν θυμηθεί. Ας δεν μας κάτι μυστικά. Άρα και το τσεκά. Τι? Στη τράπεζα. Αυτό το ξέρουν όλοι. Κάποιο πρόβλημα και να πει. Α, ναι. Μπες στην τράπεζα, έλα. Υπάρχει και κανεί άλλο. Άλλο μπορεί. Α, και στην πισίνα. Πισίνα. Ναι, αυτό είναι το τέτοιο. Για πρώτο, πάρουμε την καρτούλα μας. Τι παίρνουμε. Πάρουμε τη βόμβα μας. Και δεν παίρνουμε ό,τι πήραμε. Πάμε αυτό. Πάρουμε τα λεφτά, φεύγουμε. Πάμε εδώ έτσι. Πάμε. Κάτι. Τώρα εδώ. Σεισμός. Ναντένα. Πού είναι. Δεν θα κάνω στη αστυνομία. Α, ναι, υπάρχει στο νοσοκομείο 2. Ωχ, κατάλαβα το ταξιτζή. Θα μας πάρει ο ταξιτζής. Εγώ θα φωνάξω όλους. Εδώ χειμώνα. Chicken. Κι εγώ. Ταξιτζή. Εγώ τον έκλεισα. Ταξιτζή. Άρα θα συνεχίσω κοντά. Ο ταξιτζής έχει Φεράρι. Όχι. Δεν είναι. Ιατρείο. Τι ιατρείο. Γιατρείο. Παιδιά, πάμε στο νοσοκομείο. Γιατρείο. Τι κάνει, δεν ξέρω να οδηγάει αυτός. Για δείξτε το λίγο. Χρειάζεται κατέβα. Μισό να μου πάρει. Έχω ανάτος. Τώρα χρειάζομαι. Καλά. Ούτε καν να πρεκάρει δεν μπορεί. Το ζουμπάκι. Σύσε το μπάκι. Έλα πάνω. Τι κάνει. Από εδώ είναι. Από μέσα. Από μέσα. Α, εγώ έτσι. Τι να. Αυτό είναι σαν ένα παλιό νοσοκομείο. Κοίτα, όχι, χωρί κάτι δεν. Θυμόμαστε κιόλας. Πάμε. Πάμε τώρα κάτω. Μπορούμε και εδώ πάμε. Έλα κάτω που σου λέω. Τώρα που είναι. Τώρα υπάρχουν άλλα, δε. Α! Νεκροταφείο. Και εδώ υπάρχει ένα. Πού Α, μας περιμέναμε. Θα κάνω χειρουργείο. Ανοίξτε μου, κάτσε. Ιατρείο, έλα. Θα βγάλω. Α, μας κόλλωσε. Ελάτε εδώ, πάμε εδώ. Άρα τώρα είναι να λέει κάτι δεν Το φαίνεται. πάτησα εγώ. Είναι κάτω Το κάνω. Όχι. Να. Το είδατε. Κάτι γιατί δεν ξέρω. Το μπρομπάκι το είδατε. Πήδηξε. Κολύμπαμε. Εγώ είμαι κάτω. Και τώρα θα βρούμε εδώ για πάντα. Γιατί δεν κάτω από την κερίκια. Κοίτα. Για πάντα. Ωραία. Τώρα που αλλού υπάρχει. Φωνάξε το τέτοιο. Τώρα που αλλού υπάρχει. Α, στο νεκροταφείο λοιπόν. Δεν μπορούμε κολλήσουμε για πάντα, πάμε να πεθάνουμε. Πεθάνουμε. Replay. Να το ταξιτζής τρέχα. Κολύμπαμε. Πού το νεκροταφείο. Από εδώ. Καλή σου πιο αργός από μένα ρε.
Εσύ ξέρεις που είναι το καταφύγιο. Εγώ σωστά πηγαίνω. Όμως γιατί το καταφύγιο είναι είπαμε σχολείο. Γιατί. Γιατί. Α, Για να μπαίνω μέσα. εγώ χάθηκα. Δεν υπάρχω. Κόλλησα. Δεν πεις μπήκε μαζί μας. Αδερφός μας, να κρύψου. Όχι. Ούτε καν όμως δεν αναγνωρίζει βασικά. Πώς, εδώ είναι κάπου. Πού είναι. Α, προχωράς. Και προχωρά. Θεού μου, δεν Και παιδιά, αν είναι βράδυ να σου προστιχύνετε. Έρχεται μια κακιά μάγισσα. Εγώ έρχομαι. Είμαι μάγισσα. Μια φορά, να σου πω τι είχα δει. Είχα μπει στο Roblox. Με εμένα και τον αδερφό Όχι. μας. Πριν 2 χρόνια και να σου πω τι είχα δει. 10 ανθρώπους εδώ στο νεκροταφείο. Ρε βοήθεια. Ωραία, μου να κάνω. Εγώ με τον αδερφό μου και τον Χρήστο είχαμε δει τη γυναίκα του Χάκη. Το Χάκη. Το αποτέλεσμα μου είναι πολύ πιο Πάνε μου και το πιο γρήγορο. Λόγκερς. Δεν μπορώ να λέει εσύ. Ωραία, είναι ρόβερα. Εγώ στρίβω. Πάω να φτιάξω κι άλλο σπίτι. Βρήκα. Κάτσε να με κλέβει η μηχανή. Τι σπίτι. Παιδιά, ότι θα φτιάξω ένα σπίτι που δεν το έχω φτιάξει ποτέ εγώ. Το κάστρο. Εσείς έχετε φτιάξει το κάστρο. Χρήστο εσύ. Να εγώ το φτιάξω. Αυτό. Ναι, πολύ πολύ. Δεν είναι τόσο ζήτηση. Ξέρεις πόσο καιρό έχει βγει. Ωραία. Ρε πού είσαι. Με βρήκα κι άλλο μες στην Κυξώνα. Όχι Κυξώνα. Είσοδος. Αλλά θα μπει αυτός ο κύριος. Ο Σταύρος. Ναι. Δεν βάζω είναι. Κάτσε να δω εσύ. Όλο το σπίτι σου έχουμε. Άντε. Όχι. Κάποιος μπήκε στο σπίτι σου. Γεια. Εγώ είμαι. Κόλλα. Ρε, δεν θα σου ανοίξω εσάς. Κοίτα. Κοίτα. Ανοίγει, κλείνει. Ανοίγει. Αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Τώρα τεινάσαι με ρε. Τι κάνεις. Να γίνουμε και μικρούλες. Όχι, εγώ θα κρίσω και κατάλαβες. Εγώ δεν είμαι μικρός. Ποιος είναι έξω, μπρο. Είμαι μικρός γιατρός. Ο αδερφός μου. Ξέρω. Μας κάνεις φίλους. Πού είναι ο άλλος. Δεν πάω. Κάνουμε βίντεο. Τι! Πας εκεί μόνος κάτω στο όροφος. Πας στον κάτω. Δεν πάω. Κάνουμε βίντεο. Μας έγραψε μα. Δεν με νοιάζει. Με όμως θα βγούμε έβαλε κάτω από τη γη. Όχι. Ένα σκοροκαλιά. Θα είμαι 24 ώρες. Δεν σέρα. Έλα. Βρήκα κάτι. Μέσα. Έλα να σου δείξω κάτι. Είναι μικρός. Ποτέ. Δεν με νοιάζει.
Ωραία ρε κοντά, είδε κάτι. Από εδώ. Να κινείται εδώ κάτι. Αν είμαι μικρός. Τώρα θα κόβω πάνω. Είναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Όχι. Πόση ώρα. Να δούμε όλο το σπίτι. Τι Πόρτες είναι αυτές. Πόρτες είναι σχεδόν πιο μεγάλες. Πιο μεγάλες. Χρειάζομαι φακόλια για το σπίτι. Όντως. Φακός. Ωραία παιδιά. Να το... Α, υπάρχουν φορά. Δεν το έχουμε κρίσει. Δεν σου κάνεις. Το μαύρο. Το πεις μπαίνω εδώ. Είναι κοσάρι. Ω, μπρε. Μπρε. Μυστική γρυξόνα. Πού είναι, μπήκε. Σταύρος. Μα το σκοτώσω. Σταύρος μπήκε. Το σκοτώσω. Χρήστε λέω κάνουμε δεις τι βρήκα. Μυστική γρυξόνα. Χρήστε μυστική γρυξόνα. Τι έκανε. Μυστική... Δεν πήρα γελιά. Χρήστο, μυστική... Ζάκι. Κάπου. Ω! Τη ρόγκαρα. Δεν το πρωτοβγεί. Πάμε. Ωραία. Είδε κάτι. Είναι πάνω. Όχι, νομίζω εδώ. Να, εδώ ήταν τώρα. Έλα πάνω. Πάνω. Τι έχει εδώ. Έλα πάνω. Καλά, εγώ πάω. Πόσο πάνω υπάρχει. Πάνω τι έχει μπρο. Σταύρο! Τι. Τι τούτο. Ποιος το βάλε. Ο Σταύρος. Επιδείξω. Πάω. Πνίγηκα. Πνίγομαι. Ωραία, Χρήστο. Τελευταίο. Ωραία, Χρήστο. Φτιάξε εσύ ένα σπίτι. Φτιάξε. Όχι, κλείς το βίντεο. Ωραία, και αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε like και subscribe και... Το iPhone 14 Pro Max το βρήκα. Το μάθα και... θα κάνουμε για... Τώρα θα δει. Και... Γεια σας παιδιά!